Και αυτός είναι ο Μπίλιας. Πώς δεν υπάρχει? Ο Μπίλιας, ο Ερωτήλος. Τα πίβλακα μου τα πήρανε τα προβάτα, τα πήρανε και πάνε και μας ρωτάνε όλοι κι οποίοι τι κοσαγναντεύει όλοι να απόψε λιράχουλα βλάχα και λιγκοπούλα. Όπα! Ξέρεις και φυσαρμόνικα? Α, ναι. Τα πάντα και τραγούδια ξέρω και φυσαρμόνικα και γυναίκες γενικά, τα πάντα όλα, όλοι όμορφες γυναίκες. Οι γυναίκες έχουν στο κεφάλι πολλές τρίχες και λίγο μυαλό. Εσύ κάπου που είμαι μάγκας όμως, όχι εσύ. Γιατί δεν έχεις δεμένη μισή όνομα δεξιά και αριστερά? Χάρασε για τα παιδάκια του, μην τις κινέδες εδώ, μην σκιστεί. Ας πούμε ένα τραγούδι. Τούτο το καλό κεράκι κυνηγούσα ένα πουλάκι και το κυνηγούσα και το προσπαθούσα. Αχ, να το πιάσω δεν μπορούσα. Αυτό το κυνήγαει ο Μπίλης και ο Άγγελος. Έχουμε την ίδια γυναίκα. Να ζήσουν οι όμορφες. Να μου ζήσεις αδερφέ, πάλι του φίλου στο χέρι. Ας κυνηγήσω τις όμορφες πέτρα, να πεθάνει η Ελλάδα. Και δεν μου σε δείχνει. Σκασίλα με μένα. Σκασίλα με μένα, μα δείχνει αυτός. Δεν θα πάω απόψε, εγώ και δεν θα πιω κρασί. Εγώ για το φίλο μου το Δήμο που έχει περιφέρεια εδώ πέρα, που έχει τα περιβόλια, τις οικίες, τα ιδιακά πάρκα εδώ πέρα φως, τον ευχαριστώ πάρα πολύ που μας κέρασε καφέ και έχει και ωραία θεία το Μάραθο. Και ο φίλος μου ο Δήμος είναι εδώ το καλό παιδί, πήρα και το τηλέφωνο, τηλεφωνάω, τώρα θα παίξει ο Δήμος ένα βίντεο για σένα που έχει το σπιτάκι εδώ στην εξοχή να τον βοηθάνε οι πολιτικοί. Ο Δήμος είναι καλό παιδί. Και μ' ανάψε μηχανικός και δρομολόγια έκανα εδώ στο χωριό του Δήμου. Αυτάγραφα, καυσία πάνω αυτό, Μάραθο, προποκή, τεσσέρου, έβανα 10 άτομα στα δοτικό και φύγει. Θα πίνει σήμερα και γλεντάμε χαιρετισμούς σε όλη την Ελλάδα. Χαιρετισμούς στα βίλια τους φίλους. Χαιρετισμούς στην Καρδίτσα και στο μικρό Παρίσι που είναι τα καλά κορίτσια. Στα Γρίνιο, στο φίλο μου τον Τζον που είναι στη Λυσμαχία που κυβερνάει τη μοιραρχία. Τον περιμένω να έρθει να κανονίσουμε για τα άλογα, να τα πουλήσουμε. Στους φίλους τους χορφυλάκους του Καρπινής και στους φίλους του Ταξιτίδης. Πέτς χορφυλάκους τα έχουν πολύ καλά εγώ, αν δεν γράψουν αυτοί, εγώ δεν φοβάμαι. Είμαστε φίλοι και καλοί κόσμος. Χαιρετισμούς στην Αταλάντα, καλά παιδιά. Και στον Λάμπρο τον κομπαρέλο του μπήκα εκεί πέρα και γλέντησε και αυτός ο καημένος, είναι και αυτός ο αρρεμένος χειρότερος από μένα. Και από του Σπύρου που είναι στην Κάρεση, μόσε τα ρούχα και το καπέλο, να το έχω εδώ φωτογραφία, το έχουμε εδώ το καπέλο, με κορώνα. Και δυο χορέτρες που ήταν από την Κύπρο, χαιρετισμούς πολλούς. Έτσι οι γυναίκες γνωρίζουν εγώ, εγώ τσόκες και βλάξεις. Καλές γυναίκες, μανιακές μία και μία. Σαν παράδειγμα εγώ την έχεις, τώρα έχω μία απλούς, άμα την πάρω, θα έρθεις στο μαγαζί να συγκεράσουν πήρα ή τσίπρο. Και αυτές οι πλούσιες παντρεύγαν στην Αθήνα και αυτοί έμεναν εδώ και λένε «Ωχ Μαρία μου, ωχ Κωνσταντία μου». Και στο φίλο μου το Μίτσο και τον ταχυδρόμο που είναι στο Καρπινί, στην ψώση αυτός, μια γυναίκα. Πάει αυτός, έπαθε από γυναίκες αυτός. Τώρα έχουμε άλλο πόλεμο, έχουμε τον Κουριό. Τον Κουριό θα έρθουν να του δώσω φάρμακο εγώ από την Παναγία της Στιάνα να μην σκουλάει ποτέ. Και όποιος άρρωστος είναι τον πονάει το κεφάλι, ξέρω μαγικά, θα έρθει να τον σταυρώσω δωρεάν. Δεν παίρνω λεπτά. Μα κουμπάς, μήπως με κολλήσει κορονοϊό? Έχω το φάρμακο και το έχω τσέπη, εγώ δεν με κολλάει εμένα. Το εμβόλιο τι λες να το κάνω? Εγώ δεν το κάνω, ούτε εσύ να το κάνεις. Εγώ θα το κάνω το εμβόλιο, αδερφέ, αλλά. Μετά από 5 χρόνια θα πεθάνεις, έρχονται οι βακέρας πάνω τη γυναίκα. Σιγά μην το κάνω, αλλά άμα το κάνω και πεθάνω, αδερφέ, δεν θα με πειράζει τη γυναίκα. Εγώ ποτέ, είμαι και έμπρεπο. Έτσι, δεν θα με πειράζει. Εγώ ποτέ. Εγώ πάω με δασκάλες, γιατρίνες, αστυνομικίνες και πολίτες που είναι στο ωραίο το Καρπινήσι που πίνουν νερό από την Κρύα Βρύση. Πάνε να βγάλω σύνταξη εγώ, δεν μου έδωσα, έφυγα κι εγώ. Τώρα κάνω άλλες δουλειές. Είναι και ο Πάνος, έχω άλογα. Άμα βρείτε κάνα εγώ, έχω κάνα 2-3 μάξια πάω. Δεν βρίσκω κάθομαι. Μποφάνε. Μπισκότα, μπισκοτάκια εκεί. Κάλτσες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα κορίτσια.
Άλλη μπλούζα. Μπίλες, για βάλει το σκουφάκι, έχεις τον μπερέτο, δεν γίνεται. Έχω τον μπερέτο. Πάλι άλλους μπερές. Να το φοράς έτσι βάζεις το λιμόνι. Δεν κρυώνω, εγώ κοιμάμαι στο χιόνι έξω. Γιατί Σοκολάτο, λέει μπίλες. Αυτό. Εδώ. Σαπούνια, 1, 2, 3, ευχαριστώ να κάνω μπάνιο. σε φτάνει. Εδώ είναι μπισκότα. Και τούτο τι είναι. Έχω τέτοιο, άκου να σου πω κάτι να δεις να το φορέσω. Αυτό το βάλουν εδώ, το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι, άκου να σου πω, δεν έχεις. Έχω πάρει εγώ από τα νησιά τέτοιο. πίσω πάει αυτό, πίσω πάει. Όχι εκεί, όχι πίσω ρε μου την πλακάσω, το φτιάξω μόνο να σε κάνω διαφημίσεις. Εδώ Χριστίνα. Το καλοκαίρι όταν βαδίζω, που κάνει ζέστη που έρχονται μυείς, όταν περπατάω κάνει έτσι αυτό. Τακ, τακ, τακ. Έτσι έχουν στα νησιά. Πήρα, έχω και από εκεί εγώ. Και όταν περπατάω κάνει έτσι. Αυτό αδερφέ τι είναι, είναι. Μαγιό. Θα το φορέσω, γιατί δεν το φορέσω. Έχω εκεί, έχω 3-4. Για κάτσε να δει. Παπούτσι αδερφέ, θέλουμε τα 500. Να πάω στο χωριό έτσι που είναι. Έτσι. Τα ξέρεις. Α, το βρες. Α, αδερφέ, κουάγινο. Καταδρομής. Να τιμήσουμε το φίλο μας τον Σπύρο. Σπύρος Κάριστος λέμε. Και εδώ έχω το περέ. Αυτό αδερφέ, δοκίμασέ το του Βούζα πρώτα, σαν λιποθυμάει. Α, παπά, το Βούζα δεν δίνω το λογάκι μου, λίγο θυμίσαι να ψηφίσεις το άλλο. Συγγνώμη, αλλά η φορά να μην μου στη γερούχα. Εγώ παίζω στη Λούνα Πάρκα και έχω 40 μπουφάν, 100 που κάμεσα, 40 παντελόνια. Τα πήρα όλα στην καρδίτσα στη Λούνα Πάρκα. Σκουπεύω, έχω σκουποβουλή. Στάραξα, έχω παντελόνια και δεν μου κάνω, θέλω μεταποίηση. Έχω παντελόνια τζιτ με αστέρια εδώ και από πίσω. Δεν μπαίνουν τα παπούτσια, αδερφέ. Αδερφέ, ανίσταξες. Μην ίσταγμα θα τους κλείσουμε. Τώρα όλο το Σπύρο της εύχομαι καλά Χριστούγεννα και να πάνε καλά στη ζωή τους και να πάνε και στην Λαμία στο δισκοτέκ στον Άγιο Λουκά, άμα θέλουν να βρούνε κανένα ωραίο μωρό να γλιτήσουν τη ζωή τους. Όποια θέση παίρνει σε ελεύθερα εκεί πέρα, δεν έχει φόβο. Λοιπόν, καλό Χριστούγεννα, καλό ταξίδι. Κόκκινος είσαι τώρα, η σόμπα έκανε δουλειά από πίσω ή είναι από το κρασί. Όχι, έπαιξα κρασί και κουράστηκα. Πήγα στο Καταραχιά. Ωρε 3 δέντρα κι αφήτεψα. Ωρε στη φυλακή που ήμουνα. Ωραία να μου χαρεί τραγούδρα βλάκα μου κοντά ψυχή. Ωραία να μου χαρεί. Δεν διακόπτουμε. Συγγνώμη. Εσύ την ποινή μου. Όπα! Να στήσουν οι όμορφες, οι γριές να πεθάνουν. Να έχουν και τα κουκλάκια στις τραγουδίστες εδώ που τραγουδάνε και αυτές, Ωραία και εμείς βαριοκοίμασαι. Ωραία και τα χρυσά κουμπιά, ωραία καημένε γιανού μου. Γελά να πει, ας τραγουδήσει για αυτή, έτσι. Ας τραγουδήσει για αυτή. Αδερφέ, θα σπάσει. Όπα, γεια σου αδερφέ. Να στήσουν οι όμορφες. Τώρα θα σου πω το τραγούδι της αγάπης. Εκεί που αγαπάς, αλλά εκεί δεν θα σηκώσεις. Από απόσταση. Κάθεσαι 5 μέρες εδώ, εσύ ξέρω που πας. Πας και 3 γυναίκες, θέλω να σου πω. Όχι, δεν βρίσκεις. Αφού γυναίκα το δει, γυναίκα με το βιντεάκι, με έκαψες. Η γυναίκα για να δούμε τον ποιον κοιτάει η γυναίκα. Μη θεράζει, κοιτάω κι εγώ, αλλά δεν πειράζω. Από απόσταση. Πήγα στο Σύχνικο και έτσι μέρασα ανέβηκα από εκεί και πέρασα από το μοναστράκι απάνω αυτού, ανέβηκα εκεί, έγινα αυτά τα βουνά και πήγα από πίσω και έτσι μέρασα τα ψηφοδέλτια για να ψηφίσουν, να πάει κανένα σε αυτόν τον δρόμο. Και πέρασε στην Αγέφερα εκεί στο μοναστράκι, τσίμα. Ναι, και δούλευα στο Δημαρχείο τότε. Αδερφέ, ρίξαμε χρήματα ή έτσι ανάβουμε τα κυριά. 1 ευρώ εσύ και 1 εγώ. Γιατί βάζεις πέτρα εκεί στο χαλί. Να μην το πάρει αέρας. Το πάρει αέρας. Ήταν εκεί. Κύβουν, κλάνε.
με ξεκούφανες. 3 φορές. Εγώ δεν κάνει, 3 φορές. Βάλει το τέτοιο πάνω και είναι ασφάλεια. Έχει άλλες αναμογνήτρες από κάτι εδώ. Εσύ τι ζόρι τραβάς για τις ανεμογεννήτρες? Εδώ δεν υπεράζουν μέσα, δεν πάω να πάω. Αλλά εκεί στο χωράφι δεν ξαφήνω. Έχει σπίτια εδώ, έχει χωράφια, έχει νερά, τα πάντα όλα εδώ από πάνω. Εδώ είναι το τραγουδιστή το σπίτι, έχει χωράφια 100 στρέμματα εδώ πέρα, βλέπεις. Εσύ εδώ πάνω έπρεπε να φτιάξεις να έρθουν να σε βρίσκουν εδώ πέρα. Τι να κάνω εδώ, ρίχνει 2 πετραχιόνι. Βουνά ψηλά για πάντα τα λέει. Και καλά είναι στην έρημο, λέει, ξύλα και κεθάρια. Είναι ένας Αντρέας Φούντας και δουλεύει τις ανεμογεννήτρες αυτός και θέλει έρθει να βάλει και εδώ στα άγραφα, λέει. Α, εδώ είναι παιδιά, δεν τον αφήνω εγώ. Αυτό 200.000 και φτιάξαμε και συμβόλαιο και τότε τελειώσει, δεν τον αφήνω εγώ. Του κόψαμε και βάλει. Δεν μαλώνουμε για το ανεμογεννήθη, θα μας να πληρώσεις, να πάρεις τα βουνά και να βάλεις καρόνια. Αλλιώς μην έρθει τίποτα. Πού να πάω εγώ τώρα, να πάω στην κουπαίδα να πεθάνω τζέστα. Τα καλύδια δεν νομίζουν να είναι από το νεκροταφείο μαζεμένα. Ας το διάλογο μου. Έχω ζαγάρι που ταράσα. Κουτσοπίδα, να δώσω τσουδί. Κουτσοπίδα. Τι κουστούμια έχω τώρα. Έχω ρούχα, εγώ έχω μπουφάνι, έχω τα τέτοια στο λόγο, τα πάντα όλα. Μου φέρνει και στις γυναίκες, εδώ κοιμήθηκα 2 φορές, πήγα 2 φορές στη μία και 2 φορές να, μου έφεραν ρούχα και αυτό το βοκάμισο. Δεύτερο ρούχα, εγώ διπλό κρεβάτι, θα του άλλους κοιμηθούν εδώ, μία θα κοιμηθεί εδώ και εγώ θα να έχουν άλλοι από εκεί. Θα αφήνω να θα να έρχομαι εδώ. Κρίμα. Κουκλάκερα μου, θα πεθάνω. Αδερφέ, να έχεις ψωνίσει, πάμε. Κάτσε δεν πέφτει. Έλα! Γεια σου ρε κουμπάρι, τι κάνεις, πως είσαι? Και να δει εδώ στο παραγκάκι, έχω κάτι φίλους εδώ πέρα, θέλουν και αυτή η γυναίκα, εγώ ο καημένος μπαμπάρας Τσανούλης. Έχω τον Άγγελο του Σβηρώνη εδώ, έρχεται κι αυτός να σκάνει δώρα να συστεφανώσουμε, τον θες? Έρχεται, τι θέλει να πάμε. Δεν με θέλουν, δεν είμαι υπάλληλος μου λένε κάνω του πατέρα του. Λοιπόν, κανόνισε, θα πάρω και τον Άγγελο Παρακούμαρο και εγώ κουμπάρος να συστεφανώσουμε. Και έχω τον Άγγελο εδώ, μου έφερε κάτι τώρα και έπαιξαμε και ένα βιντεάκι. Τώρα κανόνισε μέχρι τον Αύγουστο να σε πάρει η δασκάλα ή αυτή είναι από την Αθήνα η πλούσια. Ναι, άμα θα σε πάρουν εμείς σαν και εμένα, ναι, να μετά φάγαν τα λεπτά και έμενα μπουκάλα. Δεν το πείστε έτσι που μου καλά. Για τον Μπίλια ένα δωράκι για σένα. Φέρτα για να σκάσεις. Ένα δωράκι για σένα Μπίλια για τις ημέρες της Άγιες του Πάσχα. Καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα σε όλο τον κόσμο. Κωνσταντίνα, Νέα Απολωνία, Θεσσαλονίκη. Έχεις πούς. Τυχερός είσαι να μου στείλει. Και ένα σου το πάρω ένα βαραδωράκι από μια πελινάδα. Κωνσταντίνα μου, αγάπη μου, δικιά μου, έστειλε σε ένα πενιντάρι να τα πιού για το Πάσχα. Γεια σου πάνω, καλό Πάσχα. Δεν μπορώ να παλήσω. Πάμε. Βάλτε ένα αυτό και κουτσουτάκι ρε. Έλα μου ρε. Πασόκ λες να ψηφίσει. Ήρθα μου έδωσε κάτι χαρτιά, να τα έχουμε. Αν ξέρω τι έγινε ήρθα. Αυτός το ψηφίσει τώρα αδερφέ που σε έφερε. Μου έδωσε 5-6 χαρτιά και είπα αν είμαι και θέλω να ανάψω φωτιά το βράδυ. Αφού λεπτά δεν έδωσε, αν θα πάρω λεπτά. Μια φορά πήρα 200 ευρώ και έτσι είπα ψήφισε και δεν ψήφισε τίποτα. Πέραγανε σκαβλόι, η μάνα σπατλιάρα πάνω. Πού πας Τιάκο. Για την αγάπη μου και κοιτάξω. Δεν θα βρεις να πάνω, πάνω με μπολιάσουν στο φραγίστα. Να μπόλιασαν αρχικά. 5 έννοιες του κόλου. Σώπα αδερφέ. Έχεις χουράφια, να βάζεις πατάτες, να βάζεις κρεμμύδια, τα πάντα όλα και καλαμπόκι να φας. Πήρες πάρω μυζητάκι στα χιλιάρια από το τρίνιδρο. Και το έκανα το 50, το έχασα. Πά και έχασε το 50, στην τσέπη ξά το έβαλες ρε. Εγώ είδα. Πά και έχασε το 50, δεν έχουμε να πληρώσουμε. Έχασε το 50. Κοίτα εγώ. Αδερφέ, να έρθει και εγώ να φάγει. Τι το έκανες το 50. Πού το έκανες. Αυτό είναι το χαρτί ρε αδερφέ. Ναι. Έπεισε κατά γύρε. Όχι, δεν έπεισε κατά γύρε. Με τσέπη το έχεις άνοιξει. Αυτό είναι τσέπη. Το τσιπάκι το έχεις εδώ ρε. Πέρα, ρε, γράμματα έχει.
Αδερφέ, μη μ' αγχώνεις. Δεν έφυγε πάνω στο 50 που δάμε. Το πήρε, δεν μου. Και εδώ του γαμώ το σπίτι. Εντάξει, παιδιά, κλείνουμε το βιντεάκι. Γιατί βρήκαμε το 50, έτσι και βρίσκαμε το 50, όχι χρειάζεται να τρώγαμε. Έτσι, φέξει εσύ τώρα. Βαφές ο Πάνος, τρίτεντρο η Βρετανίας λέμε. Ξάδερφος του Βασίλη. Μικρό Παρίσι. Δεν αρκετά άλλο το χέρι. Όχι καλό το χέρι. Εντάξει, αδερφέξι, το δείξτε. Δεν είναι κόκκινο, αυτό είναι κάπως έτσι. Δεν είναι που στερλένα. Όχι, είναι για τρίπιους. Μην το μάθει και οι γυναίκες, θα σας πω ένα άλλο τραγούδι. Έτσι. Απόψε είσαι όμορφη από όλα τα άλλα βράδια. Απόψε είσαι για φιλιά και για ωραία χάλια. Απόψε στην παρέα μας ποιον αγαπάς για πες μας. Κι αν είναι όμορφο παιδό, ως σαν και εμένα, που έχω τον νύχη βαμμένο. Αυτό ήταν δικό, το τελευταίο ήταν δικό σου. Τότε λοιπόν, χτύπα τον τακουνάκι σου και έσυρε το χορό σου. Αυτό το έλεγα σε κάτι γιατρίνες ή κάτι καθηγήτης. Πες τώρα Βασίλη μου λένε. Μάγκησες αυτές, αλλά κι εγώ πιο μάγκας από αυτός. Κι από φουστανάκι με καρό, κι από μέσα από το φουρό. Κι από μέσα από το φουρό έχω ένα κορμάκι λιγερό. Α το πούρε κουρίτσα, πες το μάλλον ρε Βασίλη. Κι από μέσα από το φουρό έχω ένα μουνάκι μαλλιαρό. Τότε λοιπόν χτύπα τον τακουνάκι σου και έσυρε το χουρό σου να σηκωθεί η φούστα σου, να δούμε το φουρό σου. Όπα! Έχουμε και σεξουαλικού περιεχομένου τραγουδάκια. Ας πω ένα μάγικο τώρα. Μάτια που δεν βλέπονται, γρήγορα λησμονιούνται, αχ κι όλα ξεχνούνται. Αυτό το λένε οι μάγκες στην Αθήνα με φεγγαράκι τη νύχτα και στα ξενύχταδικα που πήγαινα εγώ στο πεζοδρόμιο. Όπα! Να μου ζήσεις αδερφέ μου, πες τα τώρα να τα ακούσω κι εγώ. Αληθεύεις τα άγραφα, ήταν ένα τετράδιο και στον πάπι του μαγαζί. Τι τετράδιο, μαζεύω υπογραφές να μου δουν την πούτσο να τους. Η μπαταρία τι έπαθε τώρα? Καινούργια μπαταρία. Αδερφέ, ξέχασε το διακόπημα ανοιχτό. Όχι. Τι όχι? Σιγά μην ανοίξει τώρα αυτό. Θα ανοίξω κάτσε. Καινούργια μπαταρία, 80 βράδια, μην πέρασαν αυτήν και μου άκουψαν κανένα καλό εδώ και δεν κάνει σώμα. Και ο παράθυρο τι έγινε? Και μετά φταίει η μπαταρία, το παράθυρο? Το παράθυρο δεν μπαίνει απάνω. Και πώς θα οδηγήσει τώρα μες στο κρύο? Ας είναι, δεν είναι κρύο, εγώ θυμάμαι. Θα του καθάρισα χτες. Για στρίψε. Δεν πατάς και συμπλέκτη λίγο καλύτερα? Ορίστε, να. Τίποτα? Ούτε λαμπάκια? Όχι. Η μπαταρία ήταν ξυλιγουμένη από αυτόν εκεί, στατε. Από αυτόν δεν ήταν ξυλιγουμένη, δεν πουλάει κανένας μπαταρίες ξυλιγουμένες. Γιατί δεν είσαι καλός άνθρωπος, γι' αυτό η μπαταρία σηκάει νούμερα και δεν ανάβει το αυτοκίνητο. Γιατί δεν ανέβηκε στα άγραφα τώρα 2 μέρες? Με τι να ανέβω, αφού δεν έχω μπαταρία. Μακριά από τους παπάδες. Είσαι ευλογημένος άνθρωπος. Εγώ παίρνω 10 φορές το χρόνο, δεν παίρνω εκκλησία, παίρνω Καρδίτσα, Αθήνα εκεί, Παναγούλο Τσιστάνα. Θα κρυώσει μηχανή? Α, γελάει. Ακριβώς, περιμένω τον Αλέκο. Έχεις καλό δε εσύ? Όχι. Έχει ο Αλέκος. Άντε και να το βάλεις, δεν μιλες, μετά πώς θα το ξαναβάλεις μπροστά? Αφού για μία φορά θα το βάλεις μπροστά, μετά θα ξαναπέσει. Όχι, άμα θα φορτίσεις, θα πάω να πάρει την μπαταρία, φέρεις άλλη μπαταρία. Δεν φταίει η μπαταρία. Εγώ θα έλεγα να το πουλήσεις το αυτοκίνητο, αδερφέ. Ποιο? Αυτό, να πάρεις 1.000 ευρώ, 2.000 ευρώ. Αγαμίσα μου και που έχει 7.000. Τσάκαμε την πόλη, θα πεθάνω τώρα, γεια σου τόπους. Του καλά τσάκαμε, πού του είναι και όσο Χριστός αν μου μιλάει την πόλη για να πεθάνω, πέθανε 30 άτομα τα προξητά. Οι 7 βαϊτσάγες μέσα σε ένα μήνα.
Καλά τσέκαμε που τον είναι και δεν αντιλήσω τον πισινό, όχι τα πόδια. Ο Κασιλάκης κάνει κόμμα αυτό, τον έδιωξαν από τα πολιτικά. Αυτόν και κάνει Θα ψηφίσει αυτόν, αδερφέ. Αυτόν θα μου δώσει 1.000. Κατάλαβα τι θα είσαι κι εσύ. Ναι, εύκολο είναι. Οι πολιτικά παιδιά παίζουν. Βλέπω στο βάχο του νης, και κάνει όμορφο. Να το. Θα πάω να ντρέψω να βρέχει κάθε μέρα, θα πάω οδηγός. Τι είναι να κουβαλάς. Ιδέες από να... Έχει 8.000 τρεις ιδέες και μέχρι το βράδυ μήνα θα κουβαλάω, θα μου δώσει λάδι, θα σφάξω αρνί να φάω μου ηλιές, πατάτι, σαπούλα και 5 μέρες να πάω θα με φορτώσει. Κουκλάκι θα σου δώσει. Κουκλάκια δεν θέλω εγώ. Θα σου δώσει κανένα μπαρόβι, αυτός έχει εκεί. Να μπαίνω εγώ με μπαρόβις. Γιατί? Δεν ξέρω. Εσύ πας και γραφιώτης. Τώρα ποιος μου χάλασε μπαταρία του πούσες σαραντά. Γιατί δεν ήρθες στο ημισφαίρ, δεν έχω κάρτα. Φέρω το φακός. Να σε φέξω, να στον παίρνω, Βλέπετε, εδώ μπήνες μέσα στο σκοτάδι. Να σπέξω κανένα βίντεο. Όχι βίντεο. Τι, θα με γελάσει. Δεν θα πάει κάτι. Δεν θα πάει κάτι. Παίρνει τηλέφωνο, λέει να τον πάρω εμείς τηλέφωνο. Άμα δεν πάει κάτι θα με γελάσει τότε, να πάρω κανέναν άλλον. Αν με γελάσει να πάρω άλλον τότε. Έτσι είπε. Τώρα θα τον πάρουμε τηλέφωνο. Δεν έχουμε φως δυστυχώς, είμαστε στα σκοτάδια εδώ. Άρα πού στη Μητσοτάκη μας έκασε. Τι θέλει ο Μητσοτάκης. Αφού σε άκουψε το ρεύμα, δεν βλέπω. Δεν αυτό, ο Μητσοτάκης είναι ο χρυσός άνθρωπος, ο καλύτερος άνθρωπος του χωριού. Είναι καλός, φορολογάει το καρπινσιό της μισή. Καλώς κάνει. Θα θες να σε πάρω πάμε στον Κιτσιά. Δεν με θέλει αυτός εδώ. Δεν με θέλει. Εγώ πέρασα προχτές εκεί και δεν μου είπε κάτι μέρα. Μαζεύω απογραφές να μου δουν την πούτσο να τους.